Καλησπέρα, είμαστε στο pre-game interview του αγώνα LT Athens Star Zone. Έχουμε μαζί τον αρχηγό του Star Zone Tekaz και τον αρχηγό των LT Athens Zipper. Αρχικά, να πούμε τις προσδοκίες σου, Tekaz, για τη ομάδα σου για την διοργάνωση των τελικών σε 2008. Η ομάδα μου έχει ως κύριο στόχο να περάσει στη φάση του 16 και από εκεί και πέρα να κάνει μια καλή εμφάνιση. Ωραία. Και η LT Athens, πιστεύω. Εγώ η ομάδα μου θέλει να πάει στους 8, απλά δεν είχαν γίνει αρκετά plans και δεν ξέρουμε αν θα μπορέσουμε να τα καταφέρουμε στο τέλος. Ωραία. Zipper, προβλέψεις για τον αγώνα το αντικείμενο με τους Star Zone. Είναι ένας δύσκολος αγώνας, απλά πιστεύω ότι και οι δύο είμαστε mixed και ότι ο καλύτερος θα νικήσει. Εσύ πιστεύεις? Πιστεύω ότι θα κερδίσουμε. Nice. Εντυπώσεις από τις οργανώσεις WCG Ελλάδας τα τελευταία 3 χρόνια που υπάρχει διοργάνωση στην Ελλάδα. Στη Θεσσαλονίκη πιστεύω ότι ήταν ένα από τις καλύτερες διοργανώσεις που έχουν γίνει και γενικά στην Ελλάδα είναι από τις καλύτερες διοργανώσεις που γίνονται συνέχεια. Δηλαδή μόνο αυτές μετράνε. Ευχαριστούμε. Και δικές σας? Εγώ πιστεύω ότι τα τελευταία 2 χρόνια δεν είναι μεγάλες. Απλά πιστεύω ότι φέτος θα μπορούμε να κάνουμε μια εξαίρεση να γίνει κάτι πιο καλό. Εντυπώσεις στο κατάστημα Μπάρτον στα Περκάκια. Στο παρόν δεν έχω παίξει, αλλά μου φαίνεται ωραίο μαγαζί και ότι θα είναι καλό το game. Εσείς? Μεγάλες οθόνες, άνετος χώρος, δεν ξέρω. Παιδιά, καλή επιτυχία και στους δύο και ό,τι καλύτερο.